Υπάρχει μια εκπομπή, φίλες και φίλοι, που έχει κάνει το απόλυτο match με το λουμπενάκι μας. Το μακελιό του Στέφανου Χιού, λες, Ποια είναι αυτή? Το first dates, φιλαράκια μου. Κατάλαβα. Κάθισα πριν και μέτρησα πόσα views έχουν συνολικά όλα τα βίντεο μας με σκηνικά από το first dates και κρατηθείτε. Είναι 25 εκατομμύρια views. Με σκάς! Και μιλάμε για Πράφετ. Πολλοί άλλωστε λέτε στα σχόλια ότι αυτή η εκπομπή δημιουργήθηκε μόνο και μόνο για να έχει το Λούμπεν δουλειά. Δουλεύετε, μαλάκες! Δουλεύετε! Βλέπω υπερορία στο Λούμπεν με αυτή τη σειρά. Άρα, Λούμπεν, για σας δουλεύει το first dates. Λούμπεν θα έχει υλικό μέχρι να σβήσει ο ήλιος. Και τα λοιπά και τα λοιπά και τα λοιπά. Δεν πάω να διαβάζω, αλλά δεν συγκινήθηκα. Είναι σαν να λέμε ότι όταν θες κάτι viral και αστείο, τότε θες Λούμπεν με first dates. Όπως ακριβώς ισχύει ότι όταν θες γκοφρέτα, θες σερενάτα. If you know, you know. Για πάμε να εμβαθύνουμε. Για πες, καλό. Κάνει αναμνήσεις. Τότε και θα μπορείτε να ζείτε καλύτερα μέσα στην καθημερινότητά σας. They're the same picture. Τρώμε κάτι και συνεχίζουμε, γιατί συνέχεια αναμένετε δύσκολοι. Φάγαμε ένα πρωινό, φάγαμε. Και πάμε να εμβαθύνουμε στα 10 χειρότερα ραντεβού που έχουμε δει στο first date. Θα περάσουμε τέλεια! Δανείστηκα και την κόκκινη σημεούλα του Κωστάκη για να τη σηκώνω όπου βλέπω red flag. Μόνο πόλεμο στην ατάκα. Μόνο πόλεμο. Στο νούμερο 10 ξεκινάμε με ένα ιστορικό ραντεβού όπου ένας κοτολάγνος βρέθηκε στο ίδιο τραπέζι με μια γλυκούλα παίχτρια. Δεν έχω κοιμηθεί καλά. Δεν ξέρω, εσύ έχεις κοιμηθεί? Έτσι και έτσι κι εγώ. Δεν νομίζω να αποδώσω ακριβώς το 100% που θα ήθελα να δείξω. Τι, παιχτικότητα. Έχεις κατοικίδιο ή είχες ποτέ? Είχα κατοικίδια. Έχω μία τρέλα με τις κότες. Ναι, αυτό. Μ' αρέσουν πάρα πολύ οι κότες. Είχα στο εξοχικό. Ναι. Πώς τα βρίσκουν οι βλαμμένοι μεταξύ τους, είναι τρομερό. Είχα περιστέρια. Ήταν από αυτά τα περιστέρια τα οποία πετάγανε. Αποδημητικά. Αποδημητικά. Δεν φεύγανε μακριά για να φύγουνε. Την Απλά άξι. τι κάνανε? Πετάγανε πολύ ψηλά και καθώς πέφτανε κάτω κάνανε κολοτούμπες. Illusions. Εικόνες πλασμένες από όνειρα. Ορίστε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. πολύ. Και σας άφησα και ένα κουτάλι για να το μοιραστείτε. Μπορώ να έχω άλλο ένα κουτάλι, σας παρακαλώ? Βεβαίως. Ευχαριστώ. Όχι, όχι, μία λαβίδα. Μην παρεξηγηθείς. Απλά έχω κάποιες ιδιαιτερότητες. Εννοείται. Μου θυμίζεις το Ζακ Έφρον, ίσως λίγο. Θα σκάσω άμα δεν το πω. Θέλω να τη δει γιατρός. Τι μοιάζει με τον Ζακ Έφρον? Είναι αντίστροφο μιμ πόσο καιρό έχει να γαμίσεις. Αυτό ακριβώς, Πόσο καιρό έχεις, ρε. Αυτό βλέπεις ή ότι ο τύπος της είπε ότι εκτρέφει περιστέρια και ότι έχει τρέλα με τους κότες και αυτή ψήθηκε? Τα λόγια είναι περιττά, αλήθεια. Προς περάσου του κοτάκια, Ναι. που από ό,τι φαίνεται είναι και περιστεράκιας, στη Μάλτα υπήρχαν πάρα πολλοί τύποι που εκτρέφανε περιστέρια γιατί κάνανε αγώνες περιστεριών. Τι λες τώρα? Ναι, τα βάζανε και πετάγανε και κάνανε κόντρες με τα περιστέρια. Άλλο για σας. Τώρα δεν πιάσανε μια σπήρα με κότες και τράγους στους αμπελόκηπους σε ένα μαντρί εκεί πέρα στον έκτο όροφο που Γαράτσα, ήταν? ναι. Το σπίτι του ήταν. Λογικά ήταν το σπίτι του. Πήραμε σπουργίτια. Εδώ να πούμε ότι αυτό το βίντεο ουσιαστικά είναι που μας έκανε την εισαγωγή στον κόσμο του first dates. Μ' αρέσει αυτό που λες γιατί είναι βίντεο από το πρώτο επεισόδιο ever. Ναι, μπράβο. Δεν ήταν μεμονωμένο βίντεο, ήταν σε μια συλλογή με διάφορα γιατί δεν ξέραμε πώς θα πάει ακόμα, καταλαβες. Η αλήθεια είναι ότι αδικείται γιατί δεν έχει το δικό του τίτλο. Είναι ντροπή! Τι τίτλο θα βάζεις στον κοτάκια? Το κοτολάγνος μου άρεσε. Κολλημένος κοτάκιας. Συχαίνεται να πάει από το κουτάλι, λέει συμπαθούς. Τώρα ξέρω τι να. Κοτοσέξουαλ επίσης. Ωραία, για δες πώς κατέληξε το ραντεβού. Ήταν ευχάριστο το βράδυ σας. Αισθάνομαι ότι απέδωσα το 30% μου. Ναι. Μια χαρά ήσουν. Πήγαινε μίλα του. Πού να δει και το άλλο 70. Θα το δούμε, θα το δούμε. Για τα. Γιώργο. Νίκο. Βγαίνετε ραντεβού μαζί. Με το χέρι στην καρδιά. Θα ξανά έβγαινα ραντεβού με τον Γιώργο, γιατί μου άρεσε πολύ όπως μου φέρθηκε σαν gentleman. Είναι κύριος. Θα ξαναέβγαινα ραντεβού με τη Γιώτα, ωστόσο δεν θα επιδίωκα κάτι περισσότερο λόγω της απόστασης. Εδώ. Τέλεια. Εσείς θέλετε να πείτε κάτι άλλο ο ένας τον άλλον? Δεν θέλω να πω κάτι, θέλω να πάρω τη δάδα μου και να φύγω. Να κάναμε μια αγκαλιά, δεν ξέρω. Αν θα ήθελε Γιώργος. Δεν θέλω. Εντάξει. Συγγνώμη. Δεν πειράζει. Πάμε. Τέλεια. Μισή αγκαλιά ρε μαλάκα, μισή αγκαλιά τι ψυχή έχει. Εν τω μεταξύ ο κοτάκιας σε όλο το ραντεβού δίνει full mixed signals. Δείχνει να ψήνεται. Έδωσα μόνο το 30%, αφήνει υποσχέσεις για το Πού να μέλλον. βγει το άλλο 70. Ναι. Τύπου θα ξεδιπλωθώ. Μην ξεδιπλώσω το άλλο 70%. Γιατί την έχω διπλωμένη τώρα. Μου είπα να πάμε στο δωμάτιο και να ξεδιπλωθούμε αναλόγως και του δύο τρόπους. Μέχρι τη στιγμή που λένε αν θα ξαναβγείτε ραντεβού, είναι full ψημένος αυτό που λες. Ναι, ρε. Και μετά για κάποιο λόγο κάτι παθαίνει, κοιτάζει ευθεία, σαν ρομπότ και το ρίχνει το accurate, δεν κοιτάζει καν. Το ρίξε.
Και μετά πολύ εντύπωση μου κάνει. Τύπου βιάζεται, δηλαδή που πάμε και φεύγει. Πρέπει να φύγω. Ευχαριστώ πολύ. Και αυτή φάνηκε full ψημένη με κοτάκια. Πιστεύει ότι ξενέρωσε άλλο επειδή ήταν τόσο. Ότι του τα έδωσε όλα. Τα έδωσε όλα. Μπορεί. Παίζει αυτό, παίζει αυτό. Την ήθελα λίγο πιο κότα, νομίζω. Μόνο κότα, ελάτε δεν θέλει και κάπου. Θέση 9. Ο Χρήστος, ο Νιχάκιας από Καλιθέα, πήγε στο first dates αποφασισμένος να τα παίξει όλα για όλα. Δεν έχω ένα θέμα εγώ. Έχω ένα θέμα με τα νύχια. Με τα νύχια. Με τα νύχια, ναι. Ποιο γάλα ρε κατσικοπόδα ρε. Κάτω στα πόδια θέλω να είμαι περιποιημένα, αλλιώς έφυγα, δεν έχει. Φτάνει. Το κόκκινο, τον μπορδό μ' άρεσε. Και το μαύρο μάτ. Δηλαδή άμα τα βάψει ας πούμε κίτρινα. Να σου πω να πάει ξανά να τα αλλάξει και να ξανάρθει σπίτι, αλλιώς θα φύγει. Πού τον βρήκατε αυτόν τον άνθρωπο? Τζοάννα. Χρήστος. Χάρηκα. Κοιτάμε και τον ήχη. Α, κοιτάμε τον ήχη. Έχει μία. Έχω ένα θέμα εγώ με τα νύχια, ναι, εντάξει. ναι, είναι πολύ ωραίο. Μπράβο. Συγχαρητήρια. Πιστεύω και κάτω να είναι το ίδιο έτσι. Αλλιώς έφυγα, δεν έχει. Είναι ο λεγόμενος Πατουσάκιας. Red flag. Ποιο είναι το πιο sexy πράγμα πάνω μου? Τα χείλη σου. Τα χείλη μου. Ναι, είναι έτσι μεγάλα μπαμπάτσικα που λέμε. Εδώ είναι μια στιγμή παραφροσύνης. Ψιθύρισε, λέει κάτι σεξι, λέει στο αυτί μου. Είστε έτοιμοι για μιούτ? Πες μου. Τι είπε, το Ψιθύρισε ότι ξέρει. έχει πολύ ωραίο. Γιατί αυτό, ότι με κάπου δεν σε είπα. Μου είπε να πάμε στο δωμάτιο και να ξεπλωθούμε αναλόγως και του δύο τρόπου. Αν σου έλεγα να μου δώσει ένα φιλί σε ένα σημείο του σώματος μου εκτός από τα χείλη, πού θα το έδινες? Στο μάγουλο. Στο μάγουλο. Νομίζω το μάγουλο. Άλλο μάγουλο εννοούσα. Αλλά μια χαρά. Τι γίνεται ρε παιδιά? Τι σεξ τριμερώνει στο σεξ? Άμα δεν μιλάει άλλη. Δεν μιλάει, τι να σου λέει τον Να καιρό. φωνάζει θέλω. Καλησπέρα. Όχι, όχι την καλησπέρα, για τον καιρό να φωνάζει θέλω. Καίγομαι. Μπράβο, έτσι θέλει, κοίτα. Α, Να μπει μέχρι μέσα. όπα. Βάλε μέσα πυρούνια, κουτάκια, άλλα. Όλα. Α, μπορείς να βάλεις όλα, βάλα. Ναι, νομίζω δεν χρειάζεται να συνεχίσουμε να πούμε. 0-0-11 σύστημα ο Νιχάκιας. Και οι άλλοι όμως είναι ψημένοι ενώ καλά το πάνε μαζί, είναι full on στη βάρκα. Παιδεύω ότι οι άλλοι απλά έδειξε ότι ρε παιδί μου μπορώ να παίξω. αυτή Ναι, την ναι, μπάλα. ναι, Δεν ναι. ψήνομαι μεν, Το λες, αλλά δεν είμαι και κανένα παιδάκι. Παιδάκι! Παιδάκι! Αν θυμάμαι καλά, είναι το βίντεο με τον τίτλο «Αμετανόητος Νιχάκιας της Βάλης ανυπεράσπιστη Κύπρια». Είναι ακριβώς αυτό το βίντεο με αυτό το Καταπληκτικό. χαρισματικό τίτλο. Ο αμετανόητος Νιχάκιας. Είναι όντως αμετανόητος. Έχεις κίτρινο νύχι, σπίτι σου. Είναι βασικό να διαχωρίσουμε τον Πατουσάκια από τον Νιχάκια. Νομίζω έχει μπερδευτεί ο κόσμος με τον Νιχάκια και τον Πατουσάκια. Δεν είναι Πατουσάκια. Όχι, δεν είναι Πατουσάκια. Να το διευκρινίσουμε αυτό, να καταλάβει ο κόσμος, έτσι. Είναι πολύ μεταδοτικός. Ανεβαίνει στη βάρκα του Νιχάκια. Δεν μπορώ να πω ότι ανεβαίνω σε αυτή τη βάρκα, μην σου πω ψέματα. Όντως, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ το νύχι. Α, είσαι τέτοιος. Στο πόδι, όχι στο χέρι. Στο χέρι δεν το κοιτάω ποτέ. Οκ. Αυτό, αλλά εντάξει ρε παιδί μου, δεν θα είναι και no-go. Δεν έμπαινες. Εκεί πέρα που της είπε με κάβλωσες, έτσι, πχήμα. Μια απλή αλήθεια. Έτσι χήμα, ερήμη μπίτι. Και στο τέλος, το έπαιξε και αυτή λίγο εκεί πέρα με τα όστρακα. Βάλ τα όλα μέσα, είπε ο Νιχάκιας. Πέταξε και αυτή κοντά στον ήλιο. Δεν μπαίνει έτσι με τον Νιχάκια. Θυμάσαι και έναν άλλο που είχε πει ότι μου γίνεται τέντα με τον ήχη. Άσπρο νύχι κιόλας και τέτοια, έχω φύγει στο Θεό. Τι γίνεται, τέντα, πώς να στο πω, ρε παιδί μου. Γενικά πάνε πολλοί Νιχάκηδες στο first date. Πού τα βρήκατε αυτά τα φιντάνια? Και θέλετε να δείτε πώς εξελίχθηκε το ραντεβού. Γιατί είμαστε τώρα κάπου ότι ψήνονται και οι δύο και τέτοια. Για να δούμε λίγο. Ότι πάει να γίνει, ναι. Από αυτό το ραντεβού κρατάω ότι ήταν μια εμπειρία. Γνώρισα ένα καινούργιο άνθρωπο, αλλά μέχρι εκεί πιστεύω. Ανταλλάξαμε και Instagram να τα λέμε, ξέρω εγώ, όποτε θέλει. Όπα ρε Νιχάκια, όπα ρε Νιχάκια. Κάτσε! Δηλαδή έχει παίξει τόση επίθεση σε όλο το επεισόδιο. Έρχεται η ώρα η κρίσιμη και λες εντάξει ρε παιδί μου, ανταλλάξαμε Instagram. Σαν τυχαίος τραχανοπλαγιάς. Με μια πρώτη ματιά εδώ, αθώα, κάποιο θα πει ότι ο Νιχάκιας έριξε άκυρο. Αλλά ένα πιο πονηρεμένο μάτι Ναι. βλέπει ότι ο Νιχάκιας έχει καταλάβει ότι έρχεται το άκυρο. Ότι έρχεται το άκυρο, ναι. Και το ρίχνει πρώτος αυτό. Ισχύει. Αλλά τόση τοπάθεια έχω να δω πάρα πολύ καιρό. Χρειάζεται μαλάκα αυτός σεμινάρια από τον Μιχάλη Μπαλού επειγόντως. Δηλαδή είναι δυνατόν να μιλάμε στο Instagram όποτε θέλει. Είναι τέρμα cringe και τέρμα παιδικό. Τι ανεφόρον παράδοση είναι αυτή. Άμα δεν τη στείλει ένα φωνητικό μήνυμα καυλωμένο το πρωί, τι σοϊ Νιχάκιας είσαι. Τίποτα, μηδέν, μαλάκα. Με απογοήτευσε. Λίγος. Με απογοήτευσε. Μπρο είναι λίγος. Είναι Legan Pro Max. Θέση 8. Ένας μαν με εντελώς διαφορετική ενέργεια από το φίλο από Καλιθέα ήταν ο Μάνος ο Ποιηματάκιας. Μάνος. Είμαι 22. Τι ψάχνεις? Βασικά ψάχνω έναν άνθρωπο που θα 22, μπορεί ρε, να δει πίσω από τις λέξεις, πίσω από τα νοήματα, πίσω από αυτά που κρύβει η σύστασή μας, ας πούμε. Μείνετε και εδώ έχουμε θέμα. Ήδη, ας πούμε, με εμπνέει ο χώρος. Εντάξει, είναι, ας πούμε, τα φώτα αυτά,
Είναι σαν πολλά άστρα, τα οποία μαζεύτηκαν σε μια στιγμή εδώ πέρα. Εδώ είναι μια στιγμή παραφροσύνης. Και τα μπαλόνια αυτά, σαν αυτά τα μπαλόνια που είναι της αγάπης που πάει στον άνεμο και ο άνεμος το ενώνει το μπαλόνι. Αν ο Πηματάκιας είναι 22, εγώ είμαι 12. Φίλε, δεν γίνεται να περνάω αυτόν τον τύπο 20 χρόνια. Με τίποτα. Με τίποτα. Αρχικά έχει φτεκιμπή στο κεφάλι. Το φτεκιμπή, ρε φίλε, δεν γίνεται να το 22. Συγγνώμη, Μάνο. Μας βρήκες. Ξέρεις τι θα εννοεί, τίποτα ότι η ηλικία της ψυχής και. Κάτι τέτοιο σίγουρα. Μα η ηλικία της ψυχής του φαίνεται πολύ μεγάλη από αυτά που λέει. Έλαντε. Και τον πέτυχε τον Άλεξ στις νύχτες πρεμιέρας και του λέει «Είμαι ο Πηματάκιας». Ποιος? Αυτό μου θύμισε όταν με πέτυχε ένα στην Τίνο και μου λέει «Είμαι ο Πουτσόφσκι». Γιολί, Πουτσόφσκι, Γιολοτσέλο. Αυτός πετύχαμε εμείς στο Άγκα την Παρασκευή και λέει «Είμαι ο Χιόνης». Είναι πολύ ωραίο το χιόνι εδώ πέρα. Πέτυχαν τον Χιόνι, αυτόν που έτρωγε χιόνι. Α, το έφαγε κιόλας το χιόνι. Κερδίσματα χιόνι. Μαλάκα έχουμε καταστρέψει πολύ κόσμο. Ναι, ρε φίλε. Βρώμα λουμπενάρια. Συμπαυτικός ο Πηματάκιας πάντως. Φαίνεται ότι έχει όντως έρθει για να βρει τον έρωτα. Δεν φαίνεται ότι έχει έρθει για να κοροϊδέψει και να γίνει viral. Όντως. Είμαι η Μελίνα, είμαι 18 χρονών, σπουδάζω φιλοσοφία στο ΕΚΠΑ και μένω στα Εξάρχεια. Red flag. Το πρώτο red flag. Πιστεύω ότι είμαι alternative, θεωρώ ότι είμαι διαφορετική από τα πρότυπα της κοινωνίας του σήμερα. Μπράβο, είσαι καλύτερη. Θέλω άλλος να είναι κάπως έξυπνος, ξέρω εγώ, να μπορούμε να συζητάμε και για κάτι πιο σοβαρό. Να πηγαίνουμε σινεμά, να πηγαίνουμε σε καμία συναυλία και σε πορείες, αν θέλει κι αυτός. Μέχρι εδώ φαίνεται ότι πάμε για το perfect match, φίλε. Φαίνονται φτιαγμένοι ένας για τον Δεν άλλο. θέλει κάποιον, ξέρω εγώ, κάγκουρα και τέτοια. Θέλει λίγο πιο φιλοσοφημένο τύπο να πηγαίνουν σινεμά. Με τα Εξάρχεια δεν νομίζω ότι έχει πρόβλημα ο Πηματάκιας. Όχι, όχι. Όχι, όχι. Σίγουρα πίνει κρασί στην Ασκληπίου. Εκεί στην Τούντρα που πας και εσύ, πώς το λένε αυτό το μαγαζί. Συστέβα. Σίγουρα πίνει κρασάκια στη στέπα. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τι έγινε στο ραντεβού. Γεια, Μάνος. Μελίνα, χάρηκα. Χιλιάδες πόρτες κλείνουν, ουλιάζει το παιδί. Χιλιάδες μέρες σβήνουν, αυγάζει κάπου η ροδαυγή. Χιλιάδες αστέρια γεννιούνται σαν σε μια στιγμή. Πολύ ωραίο. Μπράβο. Τραγωδία. Βιαζόμαστε τόσο πολύ σε κάποια πράγματα που δεν αφήνουμε την ίδια τη ζωή. Ποιος μας βιάζει? Ποιος. Θες να κάνουμε αυτό με τα μάτια? Να με αφήσεις να σε κοιτάξω? Έλα, κοίτα. Και εσύ κοίτα. Τι γίνεται ρε παιδιά? Θεώρησα ότι ταιριάξαμε με τα μάτια. Μέσα σε αυτό το βακχικό τραπέζι που πίναμε κρασί, συνδέθηκε η αρχή της ψυχής μας, του ενός και του άλλου. Ρε εσύ, μας καλά. Και το όνειρό σου ποιο είναι? Το όνειρό μου είναι να πάρει ο λαός τα μέσα παραγωγής. Τα καταφέραμε! Πας ρε μπρο και κατευθείαν να αρχίσει το ποίημα. Εγώ εδώ τα βάζω με Μελίνα, γιατί η Μελίνα είναι μια κλασική περίπτωση τύπου σας που ψεύδεται σχετικά με αυτά που θέλει. Δηλαδή σου λέει θέλω τον έτσι, τον αλλιώ κτλ. Και στην πραγματικότητα θέλει τον κάγκουρα του Αλάνι που αράζει και πίνει μπύρα στο χέρι. Γιατί δεν το λες ρε Μελίνα? Πες μου γιατί. Βέβαια αυτή είπε εξ αρχής ότι θέλει να βρει κάποιον να κάνουν βαθιές συζητήσεις. Πραγματικά και σου φέρνουμε τον φιλόσοφο εδώ. Πόσο πιο βαθιά συζήτηση με τον Πηματάκια μας. Δηλαδή η παραγωγή εδώ τα έχει δώσει όλα. Ναι, ρε παιδί μου. Και έρχεται η Μελίνα και είναι ξενερωμένη. Και αυτός ο καημένος λέει: έλα να κοιταχτούμε στα μάτια ο Γλυκούλης. Δηλαδή, άμα το πάρει συγκριτικά, ο προηγούμενος πάει και της λέει: με κάβλωσες. Και αυτός λέει: έλα να κοιταχτούμε στα μάτια. What? Αυτή θέλει τον Ιχάκια, ρε μαλάκα. Ναι, αυτή θέλει τον Αλήθεια. Ιχάκια, ναι. Πήγαινε να βρει τον Ιχάκια, Μελίνα. Ίσως όχι τον Ιχάγια, κάτι κοντά. Επίσης, είναι σοβαρό red flag. Τύπησα που λέει: εγώ είμαι διαφορετική από τις άλλες και μένει εξάρχεια. Ρωτήστε ρε παιδιά για καμιά δύσκολη ερώτηση. Αρκεί για να μένεις εξάρχεια πλέον είσαι πλούσια. Λοιπόν, σχόλια. Ο Καριωτάκης και ο Μάρξ πήγαν ραντεβού. Σαν να είδα το πρώτο ραντεβού του Νίκου Καρβέλα με την Ανίτα Πάλια. Και είχε τον τίτλο το βίντεο Φουκαράς Πηματάκιας στο εναλλακτικό άκυρο από εξαρχιοφασέα. Μπράβο σε όλους. Αριστούργημα. Θέση 7. Τους παραγωγούς του First Dates δεν τους λες και αθώους περιστερές. Βάζουν κι αυτοί λίγο το χεράκι τους για να έχουμε εμείς content. Κοίτα να δεις τι σκαρώσαν εδώ. Είμαι η Χλόη, είμαι 27 ετών. Είμαι vegan 7 χρόνια. Θα μ' άρεσε κάποιος που να μαγειρεύει πολύ καλά. Ένα vegan chef δηλαδή να μου φαίνεται. Θα τρελνόμουν. Αγρότης είναι. Αγρότης είσαι. Αγρότης. Vegan. Τι είναι αυτό? Ωραία. Τέλεια. Πες μου τι αγρότης είσαι. Στάρια, γριθάρια, καλαμπόκια, ηλιόσπορα και μερικά ζωάκια. Όπα. Ζωάκια. Αγελάδες. Αυτό δεν πήγε και πολύ καλά, έτσι δεν είναι? Άρα έχετε και αγελάδες. Έχουμε. Τι τις κάνετε? Κάτι που δεν σε αρέσει σίγουρα. Ναι. Τις τρώμε. Εγώ είμαι κρέας μόνο, αυγουλάκι, πρωτεϊνούλα
Κάργα. Πανολεθρία. Λίγο Αλλά στάρια. ζώα έχετε, ή μόνο γελάδες? Πλέον μόνο γελάδες, σκυλάκια, γατάκια. Εσύ φαντάζομαι θα πάρεις ένα ζώο. Όχι, δεν θα πάρω ζώο, θα σου κάνω συμπαράσταση. Αλήθεια. Τι γλυκό. Δεν θα ξαναβγείς ποτέ το first date με vegan, έτσι. Δεν έχω πρόβλημα. Αρκεί να μην είσαι τόσο. Είμαι vegan μόνο, θα πεθάνουν όλοι. Γιατί? Γιατί εγώ είμαι επίοικης στο βιγκανισμό σου. Δεν είσαι επίκης στα ζώα. Ούτε εσύ είσαι επίοικης στα χόρτα. Την τζάρουσες τώρα, άστα. Τι σκαρώσατε, κύριε Μπαγάσε. Συγχαρητήρια, αλήθεια. Λέει η άλλη θέλω έναν vegan και οι άλλοι φέρανε αγρότη που πετσοκόβει αγελάδες. Και γαμώ τα σόου, ρε φίλε. Και γαμώ τα σόου. Ας τον κουβαλήσουμε εδώ πέρα να φάει άκυρο με τη μία. Πραγματικά, δηλαδή θα μπορούσαν να βάλουν μια λεσβία, ξέρω εγώ, με έναν άντρα. Γιατί όχι. Ή έναν γκέι, μια γυναίκα. Γιατί όχι, κύριε Αυτιά. Υπάρχουν πολλές επιλογές. Εν τω μεταξύ μου αρέσει που λες ότι βάζουν το χεράκι του για να έχουμε κι εμείς content. Νομίζω ότι όλοι οι εκπομπή προσαρμοσμένοι πάνω στο Λούμπεν. Είναι αυτό. Ρε φίλε, τι να κάνουμε για να μας παίξει το Λούμπεν. Πώς θα πούμε Λούμπεν και αυτή την εβδομάδα. Θέλω να μπω. Εντάξει, Χλόη έχει ύφος αυτό. Ο άλλος προσπαθεί. Ο άλλος το δίνει ότι είναι γλυκούλης, γιατί καταρχάς τη σέβεται και λέει δεν θα πάρω ζώο αφού είσαι μαζί μου. Κίνηση καλή θελήσεως. Είναι καλή θελήσεως, μπράβο. Παρ' όλα αυτά έχει κατέβει σε ένα σημαδεμένο μάτς και προσπαθεί παρόλα αυτά. Ήταν στημένος ο αγώνας, ναι ή όχι? Κατά τα άλλα του αρέσει. Δηλαδή, άμα τα βρούνε, τύπου θα τρώω το κρέας μου μέσα στο άλλο δωμάτιο και εσύ θα τρως τα χόρτα σου στο σαλόνι, θα τα βρίσκανε, εγώ πιστεύω. Φαίνεται ότι του αρέσει. Μέχρι που. Εσύ όντως δεν θα φας άλλο. Όπα. Εντάξει. Δεν σ' αρέσει. Τρελάθηκα κιόλας. Όταν κάνει την κίνηση του βαλέτου και βλέπω τον Ευκούλη, εντάξει, δεν ήταν και το κατάλληλο. Αυτό που ήθελα να δω, ρε παιδί μου, δεν ήταν. Θα το χέρι στην καρδιά. Θα βγείτε δεύτερο ραντεβού. Δεν νομίζω να ξανάβγαινα. Φέρτε με ένα σύννεφο να πέσω. Άρα όχι. Τι όχι. Όχι. Κάτσε ρε παιδί μου, εντάξει. Βλέπεις ο άλλος έχει καλή θέληση. Δεν είναι μεμπτό να έχει καταρχάς ευχούλη. Αλλά. Εκεί φαίνεται ξεκάθαρα ότι το κάνει επίτηδες για να προκαλέσει, έτσι δεν είναι. Μπορεί για εκείνη όλο αυτό το ραντεβού να ήταν μια ακτιβιστική ενέργεια. Το λες. Ναι. Απ' την άλλη, μπορεί να πεις ότι έδειξε και απλά και τον εαυτό της. Γιατί άμα πήγαινε καλά το ραντεβού. Μ' αρέσει αυτό που λες. Τύπου να μην βρεθεί ο άλλος προεκπλήξεως. Μην νομίζεις, ας πούμε. Τύπου μην γρύψω εγώ το μπιφτέκι πίσω. Κατάλαβες. Τύπου δείχνω τι έχω. Άμα είσαι αρκετά άντρας, έλα. Τρίχα. Σχόλια. Δεν ήταν και το καλύτερο φαγητό που έχω φάει, αλλά δεν μας χάλασε κιόλα. Είμαι η Χλόη. Το είδαμε στο thumbnail. Υπάρχει τρόπος να πατήσω delete. Θέση 6. Ένας κρύπουλας από την Κρήτη, ο Γιώργος. Μόλις είδε την Εύη, έπαθε άλλα και δήλωσε αμέσως υποταγή. Δεν λέω ότι είμαι εγώ κούκλος, πως γιατί έχω και αυτογνωσία πολύ. Είμαι μια χαρά. Έτσι είμαι γενικότερα. Από το 1 μέχρι το 10 πού σε βάζεις? Με έβαζα 9,5. Απλά. 9,5. Εντάξει, είμαι ωραίος, αλλά. Ποια είναι τα δυνατά σου σημεία δηλαδή? Είστε έτοιμοι για μιούτ? Είμαι βελάχρινος, είμαι ψηλός, είμαι λίγο γυμνασμένος και τελείως. Παίζετε και λιγάκι. Ο Γιώργος, η Εύη. Χάρηκα. Εύη, χάρηκα. Προηγούνται οι ωραίες κοπέλες. Ευχαριστώ πολύ. Προς τα λούδια, επειδή λέει το λούδι πάει στο λούδι. Ευχαριστώ πολύ. Εν τω μεταξύ, όταν μπήκες μέσα, πλάκα λέω μου κάνει. Λέω τόσο ωραία κοπέλα μου βρήκανε. Όταν σε είδα, αλλά Ευχαριστώ πολύ. στο μαλλιό. Μου λέει μπράβο. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Έτοιμα τα μάτια μου, λέω πλάκα μου κάνει. Τόσο όμορφη κοπέλα μου βρήκαν πρώτη φορά στη ζωή μου. Εσύ είσαι κουκλάρικος, αυτές που είχα. Εσύ πεντάς στο ξενοδοχείο και οι άλλοι που θα είχα ήταν το 2 αστερό. Δεν ήταν τόσο. Ναι, αλλά έκατσες. Τι του έκανε εκεί πέρα? Φίλε, καλά του έκανε. Είσαι ξενοδοχείο 5 αστερών καταρχάς. Λίγο γραμματική, ρε μαλάκα. Γι' αυτό είναι το μισό στα 10 που του λείπει. Αυτό το 9,5 στα 10 έχασε εκεί πέρα από τη γραμματική. Βουνό μου, κακός είσαι. Εσύ πώς θα του βάζεις, Μπιλ? Συγγνώμη Γιώργο, αν βλέπεις. Ένα 6,5 με 7 εκεί. 6 στα 10. 9,5 σίγουρα όχι. Το 9,5 είναι ο Ζακ Έφρον, ο κανονικός. Ο Γιωκοτάκιας. Ο Γιωκοτάκιας. Έχετε. Αυτός φάνηκε από την αρχή ότι δεν έχει καμία ελπίδα, ότι θα είναι ένα καταστροφικό βράδυ για την κοπέλα. Και στη συνέχεια ο Γιώργης μας χαρίζει ένα tutorial για το τι να μην κάνεις ποτέ στο πρώτο ραντεβού. Θέλω κι εγώ να αράξω, να κάνω την οικογένειά μου, να κάνουμε τα παιδιά μας, να δουλεύω, να σας παρέχω π.χ. με τα πάντα. Μα τι λέει αυτός ο άνθρωπος? Βασικά η Εύη, αν γουστάρει και τώρα μου πει, πάρτουμε τη δουλειά μου και πάω να μείνω εκεί. Τι κόλλημα έφαγες, ρε μαλάκα? Αν μου το πει τώρα, εγώ πάρτουμε και από σήμερα. Πόσο καιρό έχεις να γαμίσεις? Και αν ερχόμουν, θα ήσουν ο λόγος που θα ερχόμουν. Για σένα, για να σε δω. Ήσυχα! Εγώ τα γύρισα και σε είδα, δεν το περίμενα. Μου ήρθε ο ουρανός φωνή, λέω. Μπράβο. Σταμάτα! Δεν θα αφήσω το λούδι που έχω, να το αφήσω μόνο του. Να σκάψω το λάκκο μόνο μου να πέσω μέσα, δεν είμαι τόσο κοροϊδός. Θα είμαι εκεί μπάστακας. Δεν πες να την αφήσω μόνη της. Red flag. Ούτε για ψώνια. Όχι, ούτε για ψώνια. Μαζί. Δεν κατάλαβα. Δεν κατάλαβα. Εντάξει, ήμουνα και σαν εμφάνιση
Και στο σωματότυπο μου αρέσει πολύ. Δεν θα βγάλει πουθενά αυτή η κουβέντα. Τι σε ενοχλεί σε μια κοπέλα ή σε ενοχλούσε σε πρώην σχέση σου? Να ντυθεί κάπως, ρε παιδί μου, πολύ προκλητικά. Η κοπέλα. Ναι, ρε παιδί μου, όταν πάμε κάπου σε ένα μέρος, να μην ντυθεί πάρα πολύ προκλητικά και δίνει και καλά αφορμή να την κοιτάζει. Κατάλαβες τι εννοώ? Όχι. Ο Γιώργης είναι σε φάση μπρο, μην της κάνεις κομπλιμέντα για 5 δευτερόλεπτα ή τράβα μια κάρτα. Και είναι κάπως έτσι μετά ο μπρο. Η κοπέλα είχε κάθε δικαίωμα όχι να φύγει, όχι να φωνάξει την παραγωγή. Να φωνάξει την αστυνομία. Τον συλλάβει. Παιδιά, την αστυνομία! Ο τύπος είχε βρει που θα πάνε φροντιστήριο τα παιδιά του. Ναι, μιλάμε τώρα για δύσκολη περίπτωση. Παρετούμε από τη δουλειά μου τώρα, αν πεις το ναι. Φεύγω τώρα! Τι σας έλεγα! Εδώ λέει το λουλούδι που έχω. Τι έχεις ρε μαλάκα! Το έχω ήδη το λουλούδι. Και δεν είμαι κανένας κορόιδος να το αφήσω να φύγει. Αυτό είναι το σωστό manifest όμως. Να λες προς τα έξω ότι έχεις ήδη κάτι. Ισχύει, μην το πεις στην κοπέλα όμως. Που βγήκες πρώτο ραντεβού. Red flag. Καλά, και εκεί πέρα που της λέει ότι ξέρεις τι, δεν θα βγαίνεις έξω προκλητικά και τέτοια. Είναι για σύλληψη ο άνθρωπος. Είναι για σύλληψη κανονικά, ναι. Και μετά έρχεται η περίφημη ώρα του λογαριασμού. Η περίφημη Tyler Time. Έφερε το λογαριασμό, θα πληρώσετε μαζί ξεχωριστά. Εγώ. Γιατί εσύ? Πάντα άντρας. Το έχω αυτό, πάντα άντρας. Θέλω κι εγώ λίγο να συμμετέχω σε Όχι, αυτό. πάντα άντρας. Μα πού βρισκόμαστε, στο Μεσαίωνα? Θα βγείτε δεύτερο ραντεβού. Εγώ θα το ήθελα πολύ αν το ήθελε και η Εύη. Δεν έχει καταλάβει τίποτα. Είναι πολύ καλό παιδί. Ναι. Απλά δεν είναι ο τύπος μου, εμένα, προσωπικά. It was at this moment he knew. He fucked up. Πάντα άντρας. Πάντα άντρας. Πάλε κανένα άρθρο, κανένα. Πάντα άντρας. Ένα ρήμα. Πάντα άντρας. Να συμφωνήσουμε όλοι όταν λέει μια κοπέλα ότι καλό παιδί, αλλά δεν είναι ο τύπος μου, ότι δεν τον γουστάρει καθόλου όμως. Καλά, προφανώς. Δηλαδή εντάξει, ναι. Είναι καλό παιδί, θέλω να εξαφανιστώ τώρα. Κριτζοκρίπουλας κριτικός που δηλώνει 9,5 στα 10 πακετώνεται από θεάρα παίχτρια. Τι να πει κανείς. Absolute cinema. Θα μας συζητάνε μετά από χρόνια στα πανεπιστήμια. Για τους ιστορικούς του μέλλοντος. Θέση 5. Στο Fresh Day, πώς το λέτε, δεν πάνε όμως μόνο τα νιάτα, αλλά και τα περήφανα γυρατιά. Ο Σιμεών έσκασε από τις αίρες σαν καυλωμένος γήπας. Λέγομαι Σιμεών Παπαδόπουλος, έχω έρθει εδώ, στο Fresh Day, πώς το λέτε, επειδή το παρακολουθώ από την αρχή. Εγώ θέλω τη γυναίκα να είναι και πιο μορφευμένα. Δεν γίνεται αυτό, παιδιά. Με παρακαλάνε για να πηγαίνω ταξίδι μαζί τους. Γιατί έχω πάρει ένα ηχείο και τραγουδάω καραόκι. Όπου και να πάμε. Μόνο παπάντζα. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ το σεξουαλικό. Το. Μείνετε και εδώ έχουμε θέμα. Μ' αρέσει η γυναικεία σάρκα. Όπα. Σ' αρέσει η γυναικεία σάρκα? Ναι, το έχω. Είμαι σεξομανής. Τι να κάνουμε? Πόσες γυναίκες έχεις πάει? Πάνω από τριψήφιο. Πάνω από τριψήφιο. 535.000, αν θυμάμαι το νούμερο ακριβώς. Ναι. Ναι, το έχω. Ναι, το έχω. Μην με ρωτάς. Δηλαδή, γαμάω. Σίγουρος. Δυνατός. Εμένα αυτός ο κύριος με τρομάζει. Αυτό είναι σαν το Μίτσο του Λάζαρο από το τέρι μου που τρώει μύγες. Κλασική φιγούρα που την ακούς σε τραπέζια να λέει ναι, αλλά η Χούντα έκανε δρόμους. Μόνο άντρας. Πάντα άντρας. Θείο, χαλάρωσε λίγο με τη γυναικεία σάρκα και πιάσε καλύτερα μια σερενάτα. Έκανα και ράιμ, κατάλαβες. Εντάξει, αυτό με τη γυναικεία σάρκα, ρε φίλε, είναι πολύ Hannibal Lecter fast, θα έλεγα. Εσύ είναι τάκα serial killer. Μ' αρέσει η γυναικεία σάρκα. Μην το λες αυτό πολύ, Σιμεών. Στα καραόκε πάρτι που σε καλούνε, δεν νομίζω ότι πιάνει. Έχεις κάτι σχολιάκια εδώ. Είναι από το νέο Πετρίτσι, το χωριό του Full to Full. Με δουλεύεις. Τι άλλο θα μάθουμε εδώ πέρα. Για να δούμε όμως πώς ξεδιπλώθηκε ο Σεραίος Μπάρμπας στο ραντεβού. Χαίρομαι πολύ, η Μαρία. Γεια σου Μαρία. Μπορώ να σε φιλήσω. Ναι. Κατευθείαν. Τι έτσι κατευθείαν? Μου άρεσε σαν γυναίκα. Ναι. Αμέσως προτιμήθηκα Τι πράγμα? να τη φιλήσω κιόλας. Red flag. Πόσο χρονών είσαι? 71. Φαίνομαι για 71. Γύρω στα 60 θα σε έχω ένα Σε πράγμα. ευχαριστώ πάρα πολύ. Τίποτα. Να σου δώσω και ένα φυλάκι. Να μου το. Όπα. Προσοχή ρε μαλάκα! Εγώ στις γυναίκες δεν τραβώ καρέκλα. Αλλά επειδή η κυρία μου άρεσε πάρα πολύ, γι' αυτό έκανα αυτή τη θυσία. Τι λες ρε παιδί? Απίστευτος είσαι. Σε ενδιαφέρει καθόλου το σεξουαλικό? Τι εννοείς? Το σεξ. Πόσο καιρό έχεις να γαμίσεις? Εμείς οι άντρες, επειδή μας αρέσει ο ποδόγερος, Αδυνατό να τον καταλάβω. και μας αρέσει σε όλους η γυναικεία σάρκα. Ναι. Ξέρεις, κάνω και καλό μασάζ, Μαρία. Είμαι καλό μασέρα. Μπράβο. Εμένα πάρα πολύ, Μαρία, με προβληματίζει το σεξ. Δεν μπορώ να σου λύσω το πρόβλημα σου, Σιμεών μου. Τι να σου κάνω. Δεν την ενδιαφέρει η κυρία για το σεξ. Εμένα πολύ με ενδιαφέρει. Σταμάτα! Αφού το έχει πει από τώρα ότι δεν σε ενδιαφέρει το ο ερωτικός τομέας. Εμένα πάρα πολύ με ενδιαφέρει.
Ζω γι' αυτό. Τι κάνεις εκεί, βρωμό παππού? Τι καφιέρης είναι αυτός που σημειώνει, μα. Τρέπεσαι! Βρωμά παππού! Πεθαίνω εκεί πέρα που κάτι της λέγε. Φαίνομαι και 71. Γύρω στα 60 θα σε έκοβα ένα πράγμα. Εδώ. Φαίνομαι και 71. Out of context εδώ μεταξύ. Κάβλωσες που είσαι 71 χρονών. Δεν είναι καν 69. Ξέρεις τι μου θύμισε τώρα που το είπες? Θυμάσαι ένα βίντεο από οικογενειακές ιστορίες που είναι μια τύπισσα μικρή με έναν μπάρμπα και πέφτει κάτω και σκοτώνεται. Μου θυμίζει αυτόν τον Σιμεών. Επίσης, τι σκατά είναι το ποδόγερος? Αυτό δεν θα το μάθουμε ποτέ. Γιατί λέει ποδόγερος, παιδιά, αυτή τη φορά λέει ποδόγερος. Όχι, είναι σίγουρο ποδόγερος. Αδυνατό να τον καταλάβω. Λοιπόν, παιδιά, στα σχόλια εξηγήστε τι μπορεί να σημαίνει το ποδόγερος. Ναι, πραγματικά, βοηθήστε λίγο εδώ. Μήπως είναι πορνόγερος? Εμείς οι άντρες, επειδή μας αρέσει ο ποδόγερος, Τι να πω. Πραγματικά δεν έχω ιδέα τι μπορεί να εννοεί. Μπορεί να είναι κάτι από τις Σέρες, από το νέο Πετρίτσι. Ας μας πει ο full στα σχόλια. ναι. Λοιπόν, εδώ έχουμε δώσει τον εξής συγκλονιστικό τίτλο. Ανομαλιάρης σεραίος μπάρμπας αναζητά επίμονα γυναικεία σάρκα. Τι άλλο θα μπορούσε. Καλή νύχτα, καλαμάρα. Στη θέση 4 έχουμε ένα ραντεβού που παραδόξως πήγε πάρα πολύ καλά. Λυσάρης και Λυσάρα ξεδιπλώθηκαν αναλόγως και ποικιλοτρόπως και κατέληξαν να φασώνονται σαν τα σκυλιά. Hello! Το τατουάζ προκαλεί, Είναι trigger. Τι είναι? Τι είπα, τι είναι? Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τ' αρέσουν τα κορίτσια που είναι και λίγο σεξι? Πολύ, ειδικά αυτό. Ειδικά αυτό. Λοιπόν, η Βέρα Κωνσταντίνος. Χάρηκα. Κωνσταντίνε. Μην μου πέσει από την καρέκλα, Κωνσταντίνα. Έμεινα με το μηδά. Νομίζω το προκαλεί λίγο αν και αυτό. Ένα σεισμό. Μόνο σεισμό 15 ρίχτερ. Ωραία ξεκινήσαμε. Πόσο καιρό είχα το φως, ναι! Πόσο τατουάζ έχεις? Έχω 13. Λένε ότι πρέπει να είναι μονός αριθμός. Γιατί είναι ίσως για κάτι τέτοιο. Ξέρω εγώ 3, 5, 7, ναι. Δεν κατάλαβα. Εγώ έχω αυτή τη ζωή, όχι τις πληροφορίες. Οκ. Ξέρω πώς είπαμε γιατί... Πώς με είπανε. Πού αλόγιστα του είπες, εκτός από εκεί. Δεν μπορώ να σου πω. Καλά, στο κατάλαβα, δεν πειράζει. Θα το δω από κοντά. Να δηλήσω το γουνάκι! Πώς και επέλεξες να έρθεις? Για να βρω κάτι τέλειο σαν και εσένα. Και ρίσκο φλουρέι θέλεις. Κι εγώ. Αλήθεια. Λες να είναι η χρονιά σου. Ναι. Η χρονιά μας, μήπως. Η χρονιά μας, πάλι καλά που το διόρθωσες. Μου άρεσε η χρονιά. Πότε. Θα σου χαράσει μετά μόλις βγούμε. Θα βγείτε δεύτερο ραντεβού? Σίγουρα θα βγούμε με δεύτερο. Με δεύτερο και πολλά άλλα ακόμα. Τι είπες πάλι ρε παίκτη? Όχι. Α, εντάξει. Τέλει. Γιαγιά, τι κάνεις? Παρακολουθώ τις προστιχές του. Λοιπόν, θέλω να πω εδώ ότι το μοντάζ Bill Μπακάλι είναι τόσο μερακλίδικο σαν να είναι ο τρίτος άνθρωπος σε αυτό το ραντεβού. Πολλοί είπανε ότι δεν ήταν το τρίτο άτομο εγώ, ότι ήμουν αυτός. Γιατί και καλά μοιάζουμε. Μόνο σεισμό 15 ρίχτερ. Πήγαινε λίγο στα σχόλια. Μοιάζει και λίγο με Bill Μπακάλης. Λυσάρης Bill Μπακάλης. Τι σχόλιο θέλετε να κάνω γι' αυτό? Έρωτας με την πρώτη βυζιά. Καταρχάς, τι βλέμματα ρίξει ο τύπος εκεί πέρα στο σπίτι της κοπέλας. Εντάξει, να σου πω κάτι. Δεν φταίει ακριβώς. Δηλαδή είναι σαν να του πει κοίτα το. Αλλά πεθαίνω με τον τύπο, ρε φίλε, όπως γέλαγε. Ωραία ξεκινήσαμε. Γέλαγε σαν την Ιένα από το Lion King. Ναι. Αλλά φίλοι του χαίρομαι αυτούς τους δύο γιατί πήγαν, πέρασαν καλά. Υποσχέθηκε ο Μαν να της χαλάσει το κραγιόν και της το χάλασε. Το έκανε. Είναι νομίζω το πρώτο φάσομα που είδαμε στο first dates. Έχουμε δει άλλο. Νομίζω όχι. Και εγώ έτσι πιστεύω. Αυτό, βγήκαν και φασώθηκαν κατευθείαν σαν τα σκυλιά, φίλε. Τι ντροπή είναι αυτή, ρε! Αυτό είναι η Ελένη, δεν είναι πραγματικό σκυλί, να ξέρετε. Μπορεί και καλύτερα. Πάμε, Ελένη. Σας παρακαλώ, μαζευτείτε λίγο, κυρία μου. Και επειδή πάμε για φασώματα σε first dates και τυχαίνει να φορώ μια εθνική Ισπανίας πάνω μου, να ξέρεις ότι το ισπανικό first dates, φίλε, είναι πολύ πιο hardcore. Έχει full φασόμα. Ναι, εκεί πέρα παίζει τύπου το φάσωμα πάει γόνα. Κατάντια. Με συγχωρείτε. Να δούμε το βίντεο. Υπάρχει ανάλογο spin-off που είναι σε ξενοδοχείο. Οπα. Και ποιος θέλει μπαίνει στο δωμάτιο. Όποιος θέλει μπαίνει. Ετοιμάζεστε να φορτώσετε... Stop! Στη θέση 3 η Καρίνα από Λιθουανία έσκασε στο ελληνικό first dates για να βρει
Τεσάρι για τη Ζαλγκύρης, μάλλον. Πώς τον φαντάζεσαι? Μεταχρηνός, μίνιμουμ 1,82. Μίνιμουμ 1,82. Ναι. Το ύψος είναι καθοριστικό. Να ανοίξει πόρτα να μπει ένας ψηλός. Καλησπέρα. Τι κάνουμε? Ποιος είσαι? Είμαι ο έρωτας. Δεν μου λες τι ύψος έχεις. Είμαι 1,77. Κοντός όμως. Μάλλον είναι λίγο. Βλέπω ότι είναι κοντός. Για μένα ο κοντός είναι κόκκινη κάρτα. Δεν είναι κίτρινη. Ρε φίλε, ο τύπος έχει χάσει με το που λέει το όνομά του. Τι έρωτας, ρε φίλε. Πού πας ρε Καραμήτρο, έρωτα με 1,77 ύψος. Ρε φύγε ρε μαλάκα από εδώ ρε μπρο. Και άλλοι πολύ specific τώρα, από 1,82 και πάνω. Εντάξει ρε εσύ, δεν είπε από 2 μέτρα και πάνω. 1,82 είμαστε εμείς ρε φίλε. Καλησπέρα. Το μόνο τους request είναι το ύψος. Δηλαδή έχει πει στην παραγωγή θέλω να είναι ψηλός. Ισχύει, αυτή γιατί φέρει 1,77. Είδες που η παραγωγή δεν φέρεται σωστά εδώ πέρα. Δεν φέρεται σωστά. Τον έστειλε τον έρωτα σαν πρόβατο στη σφαγή. Και 5 πόντι είναι εμφανής διαφορά. Πάμε να δούμε λίγο τι γίνεται στο ραντεβού όμως. Πάμε να δούμε. Θα ήθελες να διαλέξουμε μαζί μια σαλάτα για να ξεκινήσουμε? Δεν θέλω. Δεν έχω τι να πω. Μου έφυγε όρεξη. Ήρθε ένας άνθρωπος 1,70. Με παρουσίαζε σαν να είμαι νάνος. Τι να κάνω μαζί του? Εγώ λέω να πάρω φιλέτο με σολομό. Εγώ θα πεταχτώ τουαλέτα. Δεν καταλάβαινε τι έκανε. Έπαιρνε ζωές. Αποτυχία μεγάλη. Γιατί? Ωραίος ήταν ο δικός σου, τι έχει? Κοντός. Σταμάτα! Αγύμναστος. Άλλον είδα ρε. Ένα ψηλό δεν έχεις. Κοντός είναι. Τελείσκανε μωρή λίγο, μην είσαι κακοψαχωνάκης. Όχι, εγώ φεύγω. Να χάσω 2 ώρες από τη ζωή μου για ποιο λόγο? Γιατί εγώ τι? Ήθελα απλά να ποτίσω κουμπί και να εξαφανιστώ. Κοίτα, έρωτα, δεν θέλω να σε προσβάλλω και τα λοιπά. Ναι. Αλλά δεν θα συνεχίσω εγώ το ραντεβού μας. Στα τσακίτια. Δεν υπάρχει λόγος να συνεχίσουμε, γιατί δεν θα πάει πουθενά. Δεν θα βγάλει πουθενά αυτή η κουβέντα. Τι συγγνώμη, εγώ θα φύγω, εντάξει. Πάμε. Εντάξει, τι fatality του έκανε ρε φίλε του έρωτα. Έχει υπάρξει ποτέ άλλη αποχώρηση? Θυμάμαι έναν μπάρμπα που δεν είναι καθόλου ψημένος με την γυναίκα που του φέρανε και νομίζω είχε μουλαρώσει, δεν είχε παραγγείλει καν. Εγώ λέει δεν θα φάω. Να τα πληρώσει μόνη της. Κάτι φοντράδες τώρα. Και εσάς? Δεν θα πάρω τίποτα. Όταν παρουσιάστηκε αυτό το πράγμα μπροστά μου, ούτε ήθελα ούτε να φάω τίποτα. Ρε φίλε, ο έρωτας είναι ένα σκέτο κρίμα, ρε. Ξέρεις που τον λυπήθηκα πάρα πολύ, ρε φίλε. Εκεί πέρα που λέει: εγώ θα πάρω σολομό και οι άλλοι του λέει: εγώ πάω τουαλέτα. Θα μαθιέσω. Ιδέα. Συζητήθηκε η κίνησή της αν ήταν σωστή να φύγει ή όχι. Κάποιοι την υπερασπίστηκαν ότι τύπου ξέρεις τι, δεν γουστάρει καθόλου γιατί να υποκρίνει, δεν φεύγει. Άλλοι λένε ότι τύπου τυριολακά είναι αυτή που τον τελείωσε έτσι τον. Το συμπαθή. Εντάξει, ένα σολομό θα μπορούσε να τον πάρει. Φάει ένα σολομό και φύγε, μωρέ. Έλεος. Σχόλια. Στο καλό, κοπελιά, μη μας ζαλίζεις τον έρωτα. Ήξερα ότι ο έρωτας είναι τυφλός, τελικά είναι κοντός. Να σχολιάσουμε λίγο, θέλω τον τίτλο αυτού του βίντεο. Θυμάστε τι είχε γίνει με αυτό το τίτλο? Είχαμε διχογνωμία. Εκεί είχαμε χωριστεί σε στρατόπεδα. Ήμασταν εμείς οι δύο να πούμε. Και από την άλλη, Αλεξάκης Πλάτς. Κώστας Πλάτς. Εμείς λέγαμε να πάμε με αυτό που περίπου πήγαμε. Λιθουανή Νταρντάνα έστειλε για σπίτι τα τυπά ονόματι έρωτα επειδή ήταν κοντός. Αριστούργημα. Και για πες τι ήθελε να βάλουμε ο Άλεξ. Ήθελε να την πούμε λιθουανικό τεσάρι. Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Εμείς λέγαμε ότι αυτό δεν παραπέμπει σε αυτό που ήθελε ο Άλεξ, ότι είναι μια. Θέση 4, Χουάντσο, Σάσα Βαζένικοφ και τέτοια. Αυτό, αλλά την βαθμολογεί με 4 σαν. 4 στα 10, τύπου 4 αστερών θα λέγαμε. Το οποίο και άδικο ήτανε. Και θα έσκαγε λίγο περίεργα. Καθόλου political correct. Να ξέρετε ότι η Καρίνα ξαναπήγε και αυτή στο first date. Όπα, αυτό δεν το ήξερα. Ούτε εγώ το ήξερα. Νόμιζα ότι μόνο η Γιώτα είχε ξαναπάει. Κάπως τυχαία το βρήκα. Δεν είναι αυτό που θέλω. Θέλω κάτι πιο δυναμικό, να νιώσω άντρα. Πάντα άντρας. Συγγνώμη. Συγγνώμη για τι πράγμα. Όχι, απλά λέω ότι δεν θέλω να σε προσλάβω. Δεν προσλαμβάνεστε. Απολύεστε. Ναι, από ό,τι φαίνεται, Καρίνα μου, μάλλον εσύ έχεις το πρόβλημα. Δεν σου αρέσει τίποτα. Άρπατα και από μένα. Στη θέση 2 έχουμε το πιο καταστροφικό ραντεβού της ιστορίας. Μάνος και Ήλια τα έκαναν όλα λάθος και η κατάσταση ξέφυγε. Μάνο, να σου γνωρίσω την Ήλια. Είμαι ο Μάνος. Τι δουλειά Κάτι κάνεις? άρα φίστα σήμερα. Αλήθεια, μ' αρέσει πάρα πολύ. Γιατί, εμένα καθόλου. Πάρα πολύ μ' αρέσει. Γιατί είναι δημιουργικό. Δεν είναι καθόλου. Καλά ξεκίνησε αυτό. Ο γραφίστας. Ναι. Άλλο γι' αυτό. Είναι δημιουργικό για κάποιον που δεν είναι καθόλου καλλιτεχνικός άνθρωπος. Συγγνώμη κιόλας. Το ρίξε. Μπαμ! Θα μου πεις λίγο εσύ τι δουλειά κάνεις, με τι ασχολείσαι. Εγώ είμαι μάγειρας. Σεφ.
Είναι αυτό το μη καλλιτεχνικό επάγγελμα. Έλα, είπα δεν είσαι καλλιτέχνη. Δεν είπα ότι είναι καλλιτεχνικό. Τι είπα? Είπα ότι η γραφιστική είναι τέχνη μόνο για κάποιον που δεν ξέρει τέχνη. Τι είπα? Εντάξει, όχι τόσο μαύρε, κορίτσι μου. Πήγε αποφασμένο να την τελειώσει. Τον τελείωσαμε με το καλημέρα. Επίσης, εδώ να πούμε ότι η γραφιστική είναι ένα άκρος καλλιτεχνικό επάγγελμα. Να το πούμε αυτό. Εντάξει, το ακούω αυτό που λέει. Τι άκουσε εδώ έχουμε το Σταύρο μας τον καλλιτέχνης. Δεν είναι καλλιτεχνικό επάγγελμα να είσαι γραφίστα. Τι λέτε ρε παιδιά! Δεν θέλει καλλιτεχνικότητα. Τι? Καλλιτεχνικότητα. Ναι, στη βάση του ναι, αλλά μετά η ρουτίνα της δουλειάς. Κάθε πράγμα που καταλήγει να είναι δουλειά είναι μια ρουτίνα. Δάσκαλε. Τι να κάνω άλλο. Να της πει, γραφίστρια είσαι, τι μαλακία είναι αυτή. Η συγκεκριμένη αυτό ήθελε. Μαλάκα πραγματικά. Γιατί θα δεις παρακάτω τι γίνεται. Είσαι παρθένος. Αυτό σκέφτεσαι στην ώρα, εσύ έχει φάει. Ντρέπεσαι να γελάσεις. Όχι. Νιώθω ότι δεν αφήνεις τον εαυτό σου να εκφραστεί. Για πες και τι άλλο. Πλάκα μου κάνεις τώρα. Γιατί? Με κοροϊδεύεις τώρα. Τι γίνεται τώρα. Τι εννοείς? Είναι το χειρότερό μου αυτό. Ποιο? Να μου λέει κι άλλος για πες τι άλλο. Πώς τόλμησες! Πλάκα κάνεις. Είσαι στο πάνω. Λίκανε μωρή λίγο, μην είσαι κακοψαφωνάχης. Τι μου Σου λέει? δώσω ένα σκονάκι. Για δείξε μου τα χέρια σου. Όπα. Κάνε έτσι. Ορίστε. Και τους καρπούς. Και τους καρπούς. Θες να γρηθώ? Κάτσε να πιούμε πρώτα κάτι. Πώς έχει χυθείς. Δεν πρόκειται να το βρεις ποτέ. Oh my god, είσαι Λέων. Oh my god, είσαι Λέων. Και εγώ Λέων είμαι, γιατί τι έχω. Εντάξει, εσένα πες σε λίγο. συμπαθώ. Α, εντάξει. Εμένα καθόλου. Έχουνε μπιφ. Να σας ρωτήσουν αν θα το κάνουν rare, medium rare, δεν ξέρω κι εγώ πώς τα λένε αυτά, τα δικά σας. Όχι. Ναι, αλλά δεν πειράζει, εντάξει. Είσαι τσαντισμένος, είσαι νεύρα μαζί μου. Εσύ τι λες? Έχει και ψωμί άμα θες. Δεν τρώω ψωμάκι. Γενικά. Ναι, δεν τρώω πάρα πολύ. Είσαι στο στέγνομα. Είμαι στο στέγνομα, ναι. Μόνο κρέας. Gains for life. Απλά βρέχει τώρα και έχω βραχή και θα στεγνώσω μετά. Αυτό είναι το χιούμορ σου. Δεν είναι καλό κι αυτό? Είσαι ειρωνικός. Όχι, δεν είμαι ειρωνικός. Κανονικός είναι! Ηρωική προσπάθεια από τον Μάνο να σώσει το ραντεβού έτσι. Φίλε, έχει ξενερώσει τον κόλο του. Τι να κάνει. Εντάξει, δεν τον αδικό. Για πες τι άλλα. Τι είπες? Τρελάθηκε αυτή με το τι άλλα. Μετά του βάλε φακό. Ποιος το είπε αυτό? Πες μου, δείξε μου τα χέρια σου τώρα. Βγάλει την μπλούζα σου. Χαμηλή κουλική! Και μετά δεις, ακόμα και εκεί που ηρωνεύεται, που λέει ναι, είμαι στο στέγνομα, κάνει ασκιάκι ξανά για να σπάσει τον πάγο. Κακό χιούμορ βέβαια εκεί πέρα. Να το δώσουμε στην Ήλια εδώ πέρα. Δεν ξέρω, συμπάσχω. Φαντάζομαι όλη η Ελλάδα συμπάσχει με το Μάνο. Ο έρωτας πέρασε καλύτερα από το Μάνο. Α, ναι, μπορεί, ναι. Τι αιμονή ήταν αυτή με τα ζώδια, ρε. Σιγά την αιμονή, τι ερωτήσεις του είχαν οι... Είσαι Λέων. Oh my god, είσαι Λέων. Και μετά βγήκε και άλλη και λέει: και εγώ είμαι Λέων, δεν σας συμπαθώ. Εμένα καθόλου. Τι ζώδιο είσαι? Λέων. Oh my god, είσαι Και Λέων. εγώ Λέων είμαι, γιατί τι έχω. Εσένα συμπαθώ, αυτός γαμιέται. Και μετά από τόση προσβόλα και πίεση, κάπου έσπασε και ο Μάνος, αγαπητοί φίλοι, και το έδωσε. Τελευταία σου σχέση ποτέ ήταν εσένα? Πριν πόσο ήταν, ξέρω εγώ, 3 μήνες. Εσύ? Δεν θυμάμαι. Δεν θυμάσαι. Έχει πέρασει πολύ καιρό. Φαίνεται. Ναι, αυτό. Τι είπε ο άνθρωπος. Μπράβο του. Εντάξει, εδώ ο Μάνος κάνει το λάθος. Δηλαδή έχει προκληθεί σε όλο το ραντεβού και εδώ υποπέφτει στο σφάλμα. Δεν το λες αυτό. Και λίγα της είπε. Εδώ χάνει μέρος του δίκαιου του ο Μάνος. Το χάνει, φίλε, αλλά περνάει στην ιστορία. Περνάει στην ιστορία. ναι. Περνάει στην ιστορία, γιατί το βίντεο αυτό έχει, φίλε, 2,5 εκατομμύρια γαμημένα views. Viral που λένε οι νεολαίοι. Επίσης είναι άδικο που αυτό το βίντεο δεν είχε τίτλο όπως τους άλλους. Βρήκαμε το χειρότερο ραντεβού της ιστορίας στο first date. Ναι, αλλά με αυτό το τίτλο έφτασε εκεί που έφτασε. Δεν πιστεύεις ότι αξίζει μια προσπάθεια να το κάνουμε λίγο λουμπενάιζ? Τι θα κάνουμε? Εγώ θα έλεγα κάτι του στυλ. Αγενής γραφίστρια και φουκαράς μάγειρας μας χαρίζουν το χειρότερο ραντεβού της ιστορίας. Υπομονετικός σεφ ξεσπά μετά από ντεμαράτ επιθέσεων αγενής γραφίστρια. Ή μετά από συνεχές bullying. Έτσι βγαίνουν οι τίτλοι. Masterclass. Έτσι το πόδι τώρα. Wow. Στη θέση 1, νομίζω έχετε πάρει μυρωδιά όλοι για το τι έρχεται. Ο Κάγκουρας και η Καγκούρισα που έκαναν το απόλυτο μάτς στο πλατό του first date. Ο Μόνο Πόλεμος και η Γκούκου. Είμαι η Γκούκου, γιατί έτσι το έχω στο Instagram μου. Γεια σου. Και σήμερα ήρθα να γνωρίσω ένα ωραίο καγκουράκι. Μάλλον κινδυνεύεις με όλα τα αφροδίσια αυτού του κόσμου. Είμαι γυμναστής ψυχολόγος. Αυτό πάλι τι είναι, Σταύρο? Μου αρέσει πολύ να προσέχω τον εαυτό μου. Θέλω να είμαι στο πένα από πάνω μέχρι κάτω. Μόνο πόλεμος. Πάμε λίγο κτλ. Αδυνατό να τον καταλάβω. Είμαι ο Μαλούμα της Παιανίας. Η ωραία του καμαδέρου. Είσαι ο Παλώμα. Ο Μαλούμα της Παιανίας. Ο Μαλώμα. Ο Μαλούμα. Δεν θα βγάλει πουθενά αυτή η κουβέντα. Είμαι παπατζής με την καλή έννοια. Παπατζής. Μόνο παπάντζα. Αυτό το βίντεο με έχει καταστρέψει όσο λίγα. Έχει καταστρέψει πολύ κόσμο αυτό το βίντεο. Ξέρεις τι μπορεί να με τρελάνει?
Τα 3 μαλούμα στη σειρά που λέει. Στη Ζέμ. Μαλούμα. Επίσης τρελαίνομαι που η άλλη είναι full συνειδητοποιημένη και λέει θέλω ένα κάμπουρα. καγκουράκι. Δεν το έχω ξανακούσει αυτό ποτέ στη ζωή μου, αλήθεια. Αυτή κάνει μια πάρα πολύ τίμια προσπάθεια, αλλά το performance του μαλούμα της βίνει. Για πάμε να δούμε τι έγινε στο ραντεβού. Γεια σου, Χριστίνα. Είναι τιμή μου, Δημήτρης. Η καλύτερη ατάκα πεσήματος θεωρώ είναι να της πεις. Είναι τιμή μου. Και τελείωσαν όλα. Δάσκαλε. Μόνο πόλεμος είναι η ατάκα. Μόνο πόλεμος. Πρωτεΐνη μόνο. Έχετε καταλάβει ποιος είμαι? Όχι. Στα μέρη μου είμαι πολύ famous στην Ανατολική Αττική και έχω και ένα πολύ σοβαρό μαγαζί. Ναι. Να σε πάω να φάμε πρόβατο. Προσπροβατίνα. Εννοείται. Εσύ. Τα πάντα. Όλα! Εγώ χώρισα. Όπα. Πριν από 2 μήνες. Όπα. Και δεν υπήρχε το σεξουαλικό κομμάτι, γιατί αυτός δεν μπορούσε να το επεξέλθει σε μένα. Όπα. Δηλαδή, ποιες είναι οι προσδοκίες σου? Να είναι αντάξιος απέναντί μου. Όπα. Όπα. Εγώ με το που σε είδα βλέπω αυτό το πλατινέ. Ναι, λες πάει. Λέω, όνα σου. Ένιωσα πάρα πολύ άβολα. Ετεροντροπή. Για πες τώρα για το ερωτικό που έλεγες προηγουμένως. Εγώ είμαι πολύ, πώς να σου πω. Παρακαλώ πολύ να φύγουν τα παιδιά από την οθόνη. Είμαι πολύ top. Είμαι από πάνω πάντα. Κατάλαβες τι εννοώ. Τι έγινε εδώ? Όπως το βλέπεις θα κάνεις ό,τι σου λέω εγώ. Ναι. Full. Θα δείξω στη Χριστίνα τι εστί πόλεμος, στο ερωτικό κομμάτι, πολύ σύντομα. Είναι η καλύτερη άτακα πεσήματος, το είναι τιμή μου. Ερώτημα. Έχει βάλει γκολ από τα αποδυτήρια εδώ ο Ναι, Μαλούμα. παίζει σε κενό τέρμα. Η άλλη έχει παραδοθεί τελείως. Καλά, εκεί πέρα με το πρόβατο. Τύπου... Εκεί χτύπησε φλέβα ο τύπος. Ας καλά, τρως πρόβατο. Είσαι καλά! Σχόλια. Όταν είδα το thumbnail, νόμιζα ότι ο Bill Μπακάλης πήγε στο first date και λέει ο άλλος: αν το άκουγα το βίντεο, θα αρχιζόμουν ότι είναι ο Μπακάλης. Χαχά, ακριβώς το ίδιο σκέφτηκα. Και λέει: έχουν παρόμοια φωνή εν τω μεταξύ. Η ομοιότητα με τον Μπακάλη είναι στο 8, στην εμφάνιση και στη φωνή στο 10. Πολλοί λένε ότι έμοιαζε με τη φωνή με αυτόν τον τύπο, πάρα πολύ. Ισχύει, επιβεβαιώνω. Η φωνή μοιάζεται αρκετά. Πες με ανάλογο ύφος και εσύ είναι τιμή μου. Είναι τιμή μου. Δεν μοιάζεται, ρε φίλε. Και τελείωσαν όλα. Μόνο πόλεμος είναι ατάκα, μόνο πόλεμος. Με το που είδα αυτό το μαλλί, το πλατινέ, είπα όνα σου. Τι είναι όλο αυτό που βλέπω? Και υπάρχει και το τρομερό σχόλιο, επειδή και τα δύο παιδιά είναι από την Παιανία, Παιανία του η μνήμη. Και εκεί πέρα που είναι εκστασιασμένη η Χριστίνα με τον Δημήτρη και είναι έτοιμοι να πάνε να καταβροχθήσουν πρόβατα, δες πως εξελίσσεται το ραντεβού. Θα θέλεις εδώ να κάνεις καθίσματα με τα ακούνε. Δεν καταλαβαίνω το νόημα. Πάνω κάτω twerk και τέτοια. Ξέρεις. Πας καλά. Είσαι καλά. Κάνεις καλό twerk. Bubble butt. Bubble butt. Γιαγιά, Το τι έχεις. κάνεις? Υπάρχει θέληση εδώ. Υπάρχει θέληση. Παρακολουθώ τις προσδυχές. Μπράβο. Μπράβο. Ναι. Πώς τα βρίσκουν οι δυναμίες μεταξύ τους, είναι τρομερό. Θέλετε να κάνετε κάτι για κλείσιμο, μια χειραψία που συνηθίσατε να... Εκεί πέρα που της λέει: θέλω να σου δω να κάνεις καθίσματα με τα τακούνια και τέτοια. Η άλλη αντιδρά τύπου: τι λες ρε μαλάκα. Θα κάνω εγώ αυτό το πράγμα. Για ποια με πέρασες. Πας καλά. Πας καλά. Κάνεις καλό twerk. Αλλά η φάση είναι ότι εννοείται ότι ξέρω και θα το κάνω. Αυτή είναι σε φάση ο Μαλούμα της Παιανίας ελέγχει τη ζωή μου για 2 ώρες. Επειδή είχε τύχει να μιλήσουμε με το Μαλούμα της Παιανίας μετά το βίντεο, μου λέγε ότι μπρο δεν έγινε κάτι τελικά. Ω, γιατί τον δίνεις. Πώς έγινε αυτό τώρα? Μου το έχει πει ρε. Τα στεναχωρήθηκε αυτή πολύ. Φάνηκε ότι αυτή ψινόταν γάματα και ο Μαλούμα ήταν λίγο έδινε show. Για το content. Αυτά είναι, τελείωσαν φίλε. Τι αυτό ήταν? Καλά, first dates μπορούσαμε να βγάλουμε 3 top 10. Και πάμε να ψηφίσουμε. Ξεκινάμε με φίλο Ορέστη. Ψηφίζω Λιθουανή Νταρντάνα. Δεν ήμουν σίγουρο. Είμαι δεμένος συναισθηματικά με αυτό το βίντεο πάρα πολύ. Ο τίτλος του θα με συντροφεύει μέχρι τα βαθιά μου γεράματα. Κάθε φορά που το σκέφτομαι θα γελάω. Κοντός μου. Ελένη. Εντάξει, ξεκάθαρα Μαλούμα της Παιανίας. Μαλούμα, είσαι με Μαλούμα. Είμαι full με Μαλούμα. Πήγαν και οι δύο με το σωστό mindset. Με το mindset που θα έπρεπε να πηγαίνουν όλοι οι συμμετέχοντες στο first date. Συνηθίσατε να... Αλήθεια, ναι. Λίγο καβλάντα, λίγο content και λίγο σεξ αν βγει. Γιατί όχι. Βαγγέλη. Ποιηματάκια, σε εξαρχιώτησα. Ποιηματάκια σε ξαριώτησα, Καλό. Κουλτουριάρης. Αυγάζει κάπου η ροδαυγή. Εσύ, Μπιλ, τι ψηφίσεις? Με το χέρι στην καρδιά. Εγώ να σου πω την αλήθεια, ξέρεις, είμαι μεταξύ του Κρύπουλα Κριτικού ή του Σεραίου Ανομαλιάρη Βρωμόπαπου. Α, είσαι σκοτεινός Καριόλης. Αυτά είναι και τα δύο με τα περισσότερα red flags. Είναι πολύ κακά ραντεβού. Ωραία, διάλεξε έναν, φιλέ. Θα πάω με τον Κρύπουλα από την Κρήτη. Φίλε, ο τύπος τα έδωσε όλα, δήλωσε παρέτηση από τη δουλειά του εκείνη τη στιγμή απλά για μια γυναίκα που γνωρίζει για 1 λεπτό. Τι άλλο να κάνει, Πάντα respect. άντρας. Πάντα άντρας. Πάντα άντρας. Αυτά από εμάς. Γράψτε μας στα σχόλια το πιο αστείο σκηνικό που σας έχει τύχει σε πρώτο ραντεβού και τα καλύτερα μπορεί να τα διαβάσουμε στο επόμενο top 10. Να ευχαριστήσουμε τη Σερενάτα για το βίντεο αλλά και για τις γκοφρέτες που εξηγήθηκε. Τα λέμε στο επόμενο. Red flag.